Σειρά έχει το πρώτο ΕΠΑΛ Ελευθερίου Κορδελιού. Οι μαθητές... Μαθητές Κουκλίδης Αναστάσεως, Κουτκουδάκης Αριστίδης θα μας παρουσιάσουν την εργασία με το πολύ ενδιαφέρον θέμα δημιουργία ψηφιακού πιστοποιητικού για την ασφάλεια ιστοτόπων και διαδικτυακών συναλλαγών. Επιβλέπουσα εκπαιδευτικός η κυρία Κατσαβού Νικολέτα. Παιδιά, ο λόγος σε εσάς. Καλημέρα σας. Ονομάζομαι Αναστάσιος Κουκλίδης. Και με την υποστήριξη της εκπαιδευτικού μας, κυρία Κατσαβού Νικολέτας, είμαστε για ακόμα μια χρονιά στο Μαθητικό Συνέδριο Πληροφορικής. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο Άρης Κουτκουδάκης και σήμερα θα σας παρουσιάσουμε την εργασία με όνομα Δημιουργία ψηφιακού πιστοποιητικού για την ασφάλεια ιστοτόπων και διαδικτυακών συναλλαγών. Η αφορμή για να ξεκινήσουμε τη συγκεκριμένη εργασία ήταν η πορεία μας για το πώς γίνεται η σύνδεση στις ιστοσελίδες και οι συναλλαγές στο διαδίκτυο με ασφαλή τρόπο. Η απάντηση στο ερώτημά μας είναι τα ψηφιακά πιστοποιητικά. Έχουν τη βάση τους στη τεχνική της ασύμμετρης κρυπτογραφίας και στον αλγόριθμο RSA με το ζεύγος κλειδιών, δημόσιο και ιδιωτικό κλειδί. Για τη δημιουργία του ιδιωτικού κλειδιού, σύμφωνα με τον αλγόριθμο RSA, χρησιμοποιούμε μια εντολή γεννήτωρα και γίνεται η εξαγωγή του σε συγκεκριμένο αρχείο, ca.private.key. Η μορφή ενός ιδιωτικού κλειδιού παρουσιάζεται στην διαφάνεια. Γνωρίζουμε από τα δίκτυα ότι τα πιστοποιητικά ασφαλείας χρησιμοποιούν λειτουργίες του επίπεδου παρουσίασης. Ο πελάτης και ο εξυπηρετητής συμφωνούν στις λεπτομέρειες για τον αλγόριθμο κρυπτογράφησης και το κρυπτογραφικό κλειδί πριν μεταδοθεί το πρώτο byte. Το πρωτόκολλο TLS, Transport Layer Security, και ο προκάτοχός του, το πρωτόκολλο SSL, Secure Sockets Layer, είναι πρωτόκολλα κρυπτογράφησης τα οποία παρέχουν ασφάλεια επικοινωνίας πάνω από ένα δίκτυο υπολογιστών. Οι ιστοσελίδες χρησιμοποιούν το πρωτόκολλο TLS για να διασφαλίσουν όλη την επικοινωνία μεταξύ των εξυπηρετητών τους και των περιηγητών ιστού. Για τη δημιουργία του πιστοποιητικού ασφαλείας χρησιμοποιούνται εντολές από το εργαλείο OpenSSL. Πρόκειται για μια βιβλιοθήκη ανοιχτού κώδικα που παρέχει υλοποιήσεις για κρυπτογραφικούς αλγορίθμους και πρωτόκολλα ασφάλειας. Λειτουργεί με εντολές command line. Και τώρα ο λόγος θα περάσει στον Τάσο. Σημαντικό σημείο είναι η χρήση του προτύπου X509. Το X509 είναι ένα πρότυπο στην κρυπτογραφία που υιοθετείται από την PKI, δομή δημοσίου κλειδιού. Καθορίζει τη μορφή και τη δομή των ψηφιακών πιστοποιητικών, το οποίο αποτελούν ψηφιακά έγγραφα τα οποία συνδέονται με ένα δημόσιο κλειδί και με μια οντότητα, όπως για παράδειγμα ένα άτομο, έναν ιστότοπο ή έναν οργανισμό. Στο πρότυπο X509, η αρχή πιστοποίησης ή Certification Authority, όπως λέγεται στα αγγλικά, εκδίδει ένα πιστοποιητικό το οποίο περιλαμβάνει πληροφορίες για μια οντότητα ή υποκείμενο. Το υποκείμενο του πιστοποιητικού μπορεί να είναι ένα όνομα ή κάποια άλλη οντότητα, όπως μια διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου, μια διεύθυνση IP ή ένα όνομα DNS. Για τη δοκιμή του πιστοποιητικού ασφαλείας χρησιμοποιήθηκε το πακέτο προγραμμάτων ελεύθερου λογισμικού ανοιχτού κώδικα XAMPP και ειδικότερα ο σερβερ ιστοσελιδών HTTP Apache. Ο Apache HTTP, γνωστός και απλά σαν Apache, είναι ένας σερβερ παγκοσμίου ιστού. Κάθε φορά που ένας χρήστης επισκέπτεται έναν ιστότοπο, το πρόγραμμα πλοήγησης επικοινωνεί με έναν διακομιστή μέσω του πρωτοκόλλου HTTP, ο οποίος παράγει τις ιστοσελίδες και τις αποστέλει στο πρόγραμμα πλοήγησης. Από τη στιγμή που ολοκληρωθούν σωστά όλα τα βήματα για τη δημιουργία του πιστοποιητικού ασφαλείας για την ιστοσελίδα μας www.epalcordel.gr, όπως βλέπουμε και στη διαφάνεια, έχει εμφανιστεί το χαρακτηριστικό εικονίδιο της κλειδαριάς. Μόλις πατήσουμε πάνω στην κλειδαριά, εμφανίζεται το παράθυρο ότι η σύνδεση είναι ασφαλής και ότι αυτή η τοποθεσία έχει ένα έγκυρο πιστοποιητικό, το οποίο εκδόθηκε από μία αξιόπιστη αρχή. Η χρήση των ψηφιακών πιστοποιητικών εφαρμόζεται στην προστασία των προσωπικών πληροφοριών κατά τη διάρκεια της πλοήγησης σε ιστοσελίδες, στο συγχρονισμό δεδομένων σε απομακρυσμένους σερβερς, στην ασφάλεια των ηλεκτρονικών συναλλαγών και σε εφαρμογές όπως οι τηλεδιασκέψεις και η τηλεεργασία. Μέσα από τη συγκεκριμένη εργασία κατανοήσαμε έννοιες όπως το ψηφιακό πιστοποιητικό, η αρχή πιστοποίησης και η ασύμμετρη κρυπτογραφία. Χρησιμοποίησαμε τα λογισμικά OpenSSL και XAMPP για να δημιουργήσουμε το δικό μας ψηφιακό πιστοποιητικό, αναγνωρίσαμε τον τρόπο διασφάλισης των πληροφοριών που διακινούνται μέσα από το διαδίκτυο και έτσι εμπιστευόμαστε περισσότερο τις εφαρμογές που χρησιμοποιούμε καθημερινά.
Αυτές εδώ είναι οι πηγές μας όπου μας βοήθησαν για να ολοκληρώσουμε την εργασία σας. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρακολούθηση. Είμαστε διαθέσιμοι για τις ερωτήσεις σας. Νομίζω ότι σήμερα καλύπτουμε αρκετά θέματα κυβερνοασφάλειας και με την προηγούμενη την παρουσίαση αρχικά και τώρα και με τη δικιά σας. Πάρα πολύ καλά. Μπράβο, συγχαρητήρια. Σας ευχαριστούμε πολύ. Πιστοποιητικά από το πρώτο ΕΠΑ Ελευθερίου Κορδελιού. Μπράβο, παιδιά. Συνεχίζουμε με το ίδιο σχολείο, πρώτο ΕΠΑ Ελευθερίου Κορδελιού, και την ίδια εκπαιδευτικό ως επιβλέπουσα, την κυρία Κατσαβού Νικολέτα. Αυτή τη φορά θα παρουσιάσουν οι μαθητές Ήλκος Χρήστος. Θα μας παρουσιάσει δημιουργία 3D γραφικών για τη μηχανή βιντεοπαιχνιδιών Unreal Engine. Καλημέρα σας. Ονομάζομαι Ήλκος Χρήστος και με τη βοήθεια και την επιβλέπουσα εκπαιδευτικό Κατσαβού Νικολέτα θα σας παρουσιάσω την εργασία μου με τίτλο Δημιουργία 3D γραφικών για τη μηχανή βιντεοπαιχνιδιών Unreal Engine. Αφορούμαστε η μελέτη και ο σχεδιασμός των γραφικών και ενσωμάτωσή τους σε εφαρμογές animation, επαξημένης και εικονικής πραγματικότητας και βιντεοπαιχνιδιών, που μας δείχνει το πόσο χρησιμοποιούνται τα 3D γραφικά στις μέρες μας. Για τη δημιουργία 3D γραφικών θα χρησιμοποιήσουμε το λογισμικό Blender. Το Blender είναι ένα δωρεάν, εύκολο στο χρήστη και ανοιχτού κώδικα πρόγραμμα, το οποίο μας βοηθάει στο να φτιάξουμε animations, image rendering και βεβαίως 3D γραφικά. Αυτό είναι από τα γραφικά που έχουμε φτιάξει με τη βοήθεια του Blender, ένα σπαθί, που είναι κεντρικό γραφικό πολλών βιντεοπαιχνιδιών. Αυτό είναι ένα ακόμα γραφικό που έχουμε φτιάξει με τη βοήθεια του Blender, ένα γραφικό δέντρου, το οποίο έχουμε φτιάξει που είναι πολύ κοινό γραφικό σε πάρα πολλά βιντεοπαιχνίδια. Για να χρησιμοποιήσουμε τα 3D γραφικά μας, θα πρέπει να τα ανεβάσουμε σε μια πλατφόρμα. Σήμερα θα μιλήσουμε για την πλατφόρμα Unreal Engine. Το Unreal Engine είναι μια δωρεάν πλατφόρμα παιχνιδομηχανής, η οποία παίρνει τη δύναμή της από την κοινότητα των δημιουργών της. Για να χρησιμοποιήσει κάποιος το Unreal Engine, θα πρέπει να συνδεθεί και στη συνέχεια να δώσει τις πληροφορίες του για να γίνει seller. Το Unreal Engine κατά βάθος είναι μια αγορά. Αυτό σημαίνει πως μέσα από το Unreal Engine Marketplace, ένας χρήστης θα μπορέσει να πουλήσει ή να αγοράσει ταιριάζοντα γραφικά από όλους τους χρήστες. Συνήθως αρχίζουν από τα 10 και τελειώνουν έως και τα 300 ευρώ. Για να βάλουμε τα γραφικά μας μέσα στο Unreal Engine, θα χρειαστεί πρώτα να τα κάνουμε export από το Blender και συνέχεια να τα κάνουμε import στο Unreal Engine μέσω από το κουμπιού Submit Content. Αυτή είναι η αρχική του Unreal Engine, όπου μπορούμε να δούμε το version του Unreal Engine που έχουμε κατεβασμένο, τα projects που έχουμε φτιάξει και τα 3D γραφικά που έχουμε αγοράσει από όλους τους χρήστες. Η τελευταία έκδοση του Unreal Engine είναι η 5.3, η οποία μέσα από τα forums, τις ερωτήσεις και τις απαντήσεις και το κανάλι στο YouTube μας βοηθάνε καινούριους και αρχάριους χρήστες. Μέσα από τη δημιουργία 3D γραφικών αναπτύσσει τη δεξιότητα της φαντασίας και της δημιουργικότητας. Χρησιμοποιήθηκαν δύο σύγχρονα εργαλεία στη δημιουργία 3D γραφικών και ενσωμάτωσή τους στα βιντεοπαιχνίδια. Το Blender, που είναι μια εύκολη στο χρήστη εφαρμογή σχεδιασμού 3D γραφικών, και το Unreal Engine, που είναι μια ανοιχτή και προηγουμένη πλατφόρμα με βασικά στοιχεία προγραμματισμού της γλώσσας C++, όπου συνεργάζεσαι με άλλους χρήστες για να δώσεις ζωή στα γραφικά σου. Στο μέλλον, αυτά τα γραφικά πολύ πιθανόν δημιουργούνται από εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης, αλλά ικανοποιήσει όταν δημιουργήσει κάτι δικό σου, πάντα θα κερδίζει. Ευχαριστούμε, είμαστε διαθέσιμοι για ερωτήσεις. Ευχαριστούμε πολύ. Ήταν μια έξυπνη χρήση του Blender που κάνει ωραία 3D γραφικά. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία, μας άρεσε. Δηλαδή, είδαμε και παιχνίδια από σκρά σε προηγούμενες παρουσιάσεις και πήγαμε τώρα σε πιο προηγμένες πλατφόρμες. Το πρώτο ΕΠΑ Κορδελιού για άλλη μια φορά καινοτομή, κάθε χρόνο καινοτομή με τους πολύ άξιους εκπαιδευτικούς που είναι αυτή τη στιγμή εδώ και εδώ. Λοιπόν, πολλά συγχαρητήρια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε και πριν ξεκινήσει η επόμενη συνεδρία